Αλίκη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Από πού είσαι, πού μεγάλωσες? Είμαι από Πειραιά. Μεγάλωσα Πειραιά. Αυτό ουσιαστικά. Μίλησε μου λίγο για τα παιδικά σου χρόνια. Παιδικά χρόνια μπορώ να πω εξαιρετικά. Δηλαδή, οριακά αξιοζήλευτα. Μεγάλωσα στο σπίτι και με τους δύο μου γονείς και με τον αδερφό μου. Και το δίπλα ακριβώς σπίτι είναι της θείας μου, της δίδυμης της μαμάς μου, η οποία είχε και εκείνη ένα αγόρι και ένα κορίτσι, παιδιά. Οπότε μεγαλώσαμε σαν τετράδα. Περνούσαμε πολύ χρόνο, έτσι, πολύ αυτά. Γενικά μπορώ να πω για τους γονείς μου ότι δεν ήταν άνθρωποι του ίντερνετ, της τεχνολογίας και δίνανε χρόνο στο να κάτσουν να παίξουν, να ασχοληθούν μαζί μας. Και επειδή ήμασταν και πολλά παιδιά, δηλαδή από μοναχοπέδι, εμείς ήμασταν 4 κάθε μέρα. Και περνάγαμε ωραία, δηλαδή από φαντασία άπειρα. Θυμάμαι, πηγαίναμε στο κρεβάτι της μάνας μου και του πατέρα μου και παίρναμε έπιπλα και πράγματα και το κάναμε πλοίο, ξέρω εγώ, και λέγαμε ότι είμαστε πειρατές. Πολλά, πολύ ωραία. Μπορώ να πω ότι δυσκόλεψε λίγο όταν μεγαλώσαν, επειδή ήμουν οι μικρότεροι. Σταματήσανε, ξέρεις, να έχουν αυτή την παιδικότητα, την τόση, δηλαδή σοβάρευε σιγά σιγά η κατάσταση, αλλά εγώ ακόμα έμενα σε αυτό το κομμάτι. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι ένιωθα ποτέ έτσι μοναξιά ή κάτι. Δηλαδή, ήμασταν πάντα γεμάτοι από κόσμο, γέλια αυτά. Στο σχολείο μετά λίγο ήταν πιο δύσκολα. Από την άποψη ότι δεν μπορούσα να κοινωνικοποιηθώ πολύ εύκολα. Παίζει φίλους να απέκτησα φίλους, εκτός σχολείου και μετά τα 16. Δηλαδή, δεν μπορούσα να ενταχθώ σε καμία παρέα. Ούτε σε αγοροπαρέες τόσο, ούτε με τα κορίτσια, ούτε αυτό που λέμε το είχα μια κολλητή από το σχολείο ή κάτι. Και μετά από ένα σημείο κιόλας άρχισα να αλλάζω και πολύ σχολεία. Δεν έβρισκες ενδιαφέρον στις παρέες ή κοντραριζόσουνα? Μπορώ να πω ότι ήμουν εσωστρεφής αρκετά. Δεν εξωτερήκευα τα συναισθήματά μου και αυτό μέχρι και σήμερα το κάνω πλήρως συνειδητά. Όταν θα κάτσω να πω ότι νιώθω αυτό ή σκέφτομαι εκείνο, καταλαβαίνω εκείνη τη στιγμή ότι μιλάω για μένα. Και πολλές φορές μου φαίνεται και περίεργο, ας πούμε, δηλαδή ότι τι τον νοιάζει τον άλλον, τι νιώθω εγώ. Αλλά είναι μια διαδικασία, πιστεύω, που δεν γίνεται να αποκτήσει ανθρώπινες σχέσεις αν δεν ξέρουν τι νιώθεις και τι σκέφτεσαι. Δηλαδή είναι αλληλεπίδραση. Απλά για κάποιο λόγο δεν μπορούσα να κολλήσω σε παρέες. Δηλαδή έχει να κάνει και με την οριακή που θα μιλήσουμε. Αλλά μέχρι και σήμερα δεν μπορώ να το εξηγήσω. Ίσως απλά δεν μου έκανε κάποιος άνθρωπος. Ή ο τρόπος μου, επειδή γενικά ήμουν πάντα πολύ αντιδραστική, πολύ τσαμπουκάς, πολύ παντογνώστης, πολύ ισχυρογνώμων. Είναι δύσκολο με ένα τέτοιο άνθρωπο να κάνεις παρέα αν δεν είσαι κι εσύ στο ίδιο μήκος κύματος, ώστε να μην σε τρώει. Θυμάμαι κιόλας, πέμπτη δημοτικού έφυγα από το σχολείο που ήμουνα σε ένα ιδιωτικό και πήγα για ένα χρόνο, την έκτη δημοτικού ουσιαστικά, σε ένα δημόσιο στη γειτονιά μου. Και είχα κάνει έτσι μια προσπάθεια να βρω φιλίες, παρέες και αυτά και προς το τέλος της χρονιάς ήμουνα λίγο, με είχαν βγάλει το μαύρο πρόβατο, ότι είμαι ψεύτρα, ότι λέω ό,τι να είναι, ότι ίντριγκα, να το πω έτσι. Και είχα στεναχωρηθεί πάρα πολύ γιατί ήταν εκεί που το είχα πιστέψει ότι θα μπορέσω να ενταχθώ και δεν έγινε. Και μου γύρισε μπούμερανγκ με το χειρότερο τρόπο, λίγο πριν το γυμνάσιο που έτσι κι αλλιώς είναι, περνάς μια μεταβατική περίοδο και με τον εαυτό σου λόγω ηλικίας, προεφηβείες και αυτά, και με το ότι δεν ξέρεις τι πας να συναντήσεις, αλλά αντιλαμβάνεσαι ότι μεγαλώνεις. Και μου ήταν δύσκολο. Το καλό είναι ότι είχα τον αδερφό μου όλα αυτά τα χρόνια, έτσι, πολύ σαν μέντορα. Ο αδερφός σου μεγαλύτερος? Ο αδερφός μου με περνάει κοντά 3 χρόνια. Εσύ πόσο χρονών είσαι? Εγώ είμαι 22, ο αδερφός μου είναι 25. Και γενικότερα όμως, επειδή είναι πολύ έξυπνος άνθρωπος, πολύ ευφυής, εύστροφος, έχει αντίληψη, έχει πολλά. Ήταν ένα βήμα πιο μπροστά πάντα, ή τουλάχιστον εγώ έτσι το ένιωθα. Βασικά, νομίζω αντικειμενικά είναι πιο μπροστά. Οπότε είχε πάντα μια ψυχραιμία και μια σοφία, ώστε αυτά που εμένα με στεναχωρούν ή με προβληματίζουν να μου δείχνει ότι δεν είναι κάτι. Δηλαδή προχώρα και όσο προχωράς θα σου φαίνονται ασήμαντα τα προηγούμενα. Μετά γυμνάσιο, λύκειο, πανικός, τι άλλαζα σχολεία, εντάξει, εκεί πέρα είχα γίνει. Αυτό το χνούδι μπορεί να είναι και του γάτου. Αράχνη.
Έχω φέρει τρίχες από το γάτο μου, να ξέρεις. Σίγουρα. Γυμνάσιο, λέει και αυτό. Ήταν η περίοδος που μπορώ να πω ότι ήμουνα με τα μυαλά στα κάγκελα. Τρελαμένη πάρα πολύ. Άλλαζα και εκεί πολλά σχολεία και εκεί δεν μπορούσα να βρω, αλλά έκανα παρέα με εξωσχολικούς. Πάρα πολύ και συνήθως και με μεγαλύτερους σε ηλικία. Αλλά δεν μπορώ να πω ούτε εκεί ότι ήταν φίλοι-φίλοι και αυτό το παρατήρησα εν καιρό. Αυτά, ουσιαστικά. Πότε διαγνώστηκες? Πες μου, συνέχισε, συγγνώμη. Ναι, ήθελα να προσθέσω ότι ένας από τους λόγους που θεωρώ και πολύ καλά τα παιδικά μου χρόνια είναι ότι έφτιαξα πολλές βάσεις με τις ασχολίες που με βάζαν οι γονείς μου να κάνω. Γιατί είναι πολύ σημαντικό για όταν διαγνώστηκα οι βάσεις που είχα χτίσει σαν άνθρωπος. Πότε διαγνώστηκες με οριακή διαταραχή προσωπικότητας? Λοιπόν, βασικά, επειδή κάπου στα 16 ήταν η περίοδος που έμπλεξα με ουσίες. Ξεκίνησα τα πρώτα μου τσιγάρα να πίνω και αυτά. Πειραματίστηκα και με κάποια άλλα πράγματα και γενικότερα είχα πάντα μια έλλειψη κινδύνου. Έλλειψη φόβου. Καταλάβανα τον κίνδυνο, τον ένιωθα, ήξερα ότι αυτό που κάνω είναι λάθος, είναι επικίνδυνο για μένα, ότι ρισκάρω και το έκανα. Με το που το καταλάβανα και το συνειδητοποιούσα ότι είναι λάθος και θα μου κάνει κακό, το ήθελα. Εντάξει, αυτοκαταστροφικό αυτό και αυτοκαταστροφή συνειδητή. Δηλαδή, άμα μου έλεγες καταστρέφεσαι, θα σου έλεγα ναι. Περήφανα. Και ξεκίνησε αυτό και κάπου εκεί πέρα, επειδή οι ουσίες γενικότερα είναι λίγο σαν το λάδι στη φωτιά, σε τέτοια πράγματα, βγαίνανε διάφορα, τα οποία δεν είναι ότι δεν είχαν εκδηλωθεί και νωρίτερα. Δηλαδή και εγώ τώρα που το παρατηρώ και οι γύρω μου που έχουν εκπαιδευτεί σαν και εμένα, γιατί εκπαίδευση είναι να μαθαίνεις τι είναι αυτό που έχεις και πώς να το διαχειρίζεσαι. Μπορεί να τα παρατηρήσει κάποιος σαν συμπεριφορές, απλά ήταν πιο έντονες με τις ουσίες. Δηλαδή την εγκατάλειψη που μπορεί να ένιωθα εγώ, η οποία μπορεί να ήταν και ουτοπική, κάποιες φορές να μην υπήρχε, να ήταν μέσα στο μυαλό μου, την ένιωθα τέρμα. Ή νεύρα, ας πούμε, που μπορεί σαν άνθρωπος να ήμουν αρκετά ευερέθιστη, με φτάνω στο σημείο, άμα δεν πιαστούμε μες στα χέρια, δεν σταματάει αυτό το πράγμα, ή άμα δεν πετάξω κάτι, να σηκωθώ να φύγω και να χτυπήσω την πόρτα. Και με τις ουσίες και όλα αυτά, βέβαια, υπάρχει ένα πρόβλημα ότι δεν είναι εύκολο να γίνει διάγνωση. Ακριβώς επειδή υπάρχουν οι ουσίες στη μέση, δεν ξέρει ο άλλος αν αυτό που βλέπει και αυτό που του περιγράφεις και τα συμπτώματα είσαι εσύ ή είναι το αποτέλεσμα της ουσίας. Και επειδή το να βγει μια διάγνωση δεν είναι εντάξει πάρ' το, μπορεί να έχω κάνει και λάθος, μπορούμε και να το πάρουμε και πίσω, γιατί κάποια πράγματα έχουν και φαρμακευτική υποστήριξη, τόσο από ψυχοθεραπεία. Οπότε δεν είναι τόσο ελαφρά την καρδία, πήγαινε πάρε χάπια. Πρέπει να είναι πολύ σίγουρος ο γιατρός. Και για να είναι σίγουρος, πρέπει πέρα από το να έχει τις γνώσεις, πέρα από το να έχει εκπαιδευτεί πάνω σε αυτό και πέρα από το να είσαι και εσύ πολύ ειλικρινής, δηλαδή με πάω εγώ και του λέω ό,τι να είναι, θα του κάνω τη ζωή δύσκολη να καταλάβει ακριβώς τι μπορεί να γίνει στο δικό μου το κεφάλι, πρέπει να απέχω και από ουσίες. Οπότε ναι, μεν είχαν ξεκινήσει κάπου εκεί πέρα να μου μιλάνε ότι μπορεί να υπάρχει κάποιο ψυχολογικό ή ψυχιατρικό πρόβλημα. Δεν ξέραμε ακριβώς τι και εγώ δεν ήμουν διατεθειμένη να αφήσω τη ζωή που έκανα και όλο αυτό το πέρα δόθε και την ανακατοσούρα για να κάτσω να δω τι έχω. Τα πιο κοινά συμπτώματα της διαταραχής αυτής ποια είναι? Η έλλειψη ταυτότητας είναι σίγουρα, το οποίο βέβαια είναι άλλο αυτό που αντιλαμβάνεται πολλοί κόσμος ως έλλειψη ταυτότητας και είναι άλλο αυτό που εν τέλει παρατήρησα ότι είναι η έλλειψη ταυτότητας όταν άρχισα να τη βρίσκω. Εγώ πιστεύω ότι η έλλειψη ταυτότητας είναι ότι δεν ξέρω τι θέλω, πού πάω, τι θέλω να κάνω στη ζωή μου, δεν έχω σίγουρα κριτήρια για τις παρέες μου ή τη μία, ας πούμε, μπορεί να είμαι στη λυρική σκηνή και την άλλη να παίζω μπιλιάρδο με διαφορά 10 λεπτών. Νομίζω ότι αυτό είναι η ταυτότητά μου, ότι πρέπει να δω, το οποίο είναι μια επιφανειακή αντίληψη. Δηλαδή η ταυτότητα έχει να κάνει περισσότερο με τις σταθερές. Και λέγοντας σταθερές εννοώ το σπίτι σου να είναι ένα συγκεκριμένο σημείο. Αυτό εδώ είναι το σπίτι μου. Αυτό είναι το σπίτι μου. Δεν μένω που να είναι. Ή άμα μείνω που να είναι, ξέρω ότι κοιμήθηκα αλλού και κάποια στιγμή πρέπει να έρθω σπίτι μου.
δουλειές, ας πούμε, κάτι. Δεν είναι τόσο το να κάτσω να ανεχτώ μια κακή συμπεριφορά επειδή θέλω σταθερά να είναι αυτή η δουλειά μου. Αλλά δεν γίνεται να ξεκινήσω από κλόουν και την επόμενη μέρα να θέλω να είμαι δικηγόρος. Δηλαδή, λίγο κάπως να μαζευτεί όλο αυτό. Και παίζουν ρόλο και τα άτομα. Αν εγώ προσωπικά, σαν αλήκη, επηρεάζομαι από τους γύρω μου. Μπορεί να κολλήσω ατάκες, μπορεί να κολλήσω τρόπο σκέψης. Ακόμα και τον τρόπο που κάθομαι, ας πούμε, μπορεί να είναι επειδή το κάνει κάποιος στην αρχή και μου έχει μείνει. Πρέπει να διαλέξω πάρα πολύ προσεκτικά ποιους θα έχω σταθερά δίπλα μου. Και ας πηγαίνω, έρχεται κόσμος, γιατί έτσι είναι η ζωή, δεν γίνεται. Δεν έχω 5 ανθρώπους και δεν γνωρίζω κανέναν άλλον. Αλλά πρέπει να ξέρω ποιοι είναι οι σταθερές μου. Αυτό, και εγώ δεν το αντιλαμβανόμουν έτσι. Νόμιζα ότι σταθερά την βρίσκεις μόνος σου μέσα σου. Την ένα στοιχείο σου. Και όλα γύρω διαλύονται, αλλά εγώ είμαι σταθερή γιατί ξέρω ποια είμαι. Στην ουσία, κανείς δεν ξέρει 100% ποιος είναι. Απλά διαφέρει το να έχεις οριακή και να έχεις πρόβλημα ταυτότητας, γιατί είναι κι άλλα. Και διαφέρει το απλά να έχεις κάποιες αναζητήσεις και κάποια είμαι ή δεν είμαι. Ποια είναι η διαφορά? Μπορώ να πω ότι είναι όπως άμα πάμε να κάνουμε, ας πούμε, τώρα μία εξέταση αίματος, σου λέγω τώρα, ή ζάχαρου. Δεν θα μας πούνε να είσαι τέλεια. Θα σου πούνε έχεις τάδε δείκτη, θα μου πούνε εμένα έχεις τάδε δείκτη. Θα έχω πιο ψηλό από σένα, αλλά θα είμαστε και οι δύο σε ακίνδυνο σημείο. Και θα έχουμε και ένα τρίτο στην παρέα που έχει πολύ μεγάλο. Είναι κάπως έτσι, είναι πόσο ανεπτυγμένο είναι αυτό της ταυτότητας. Μέχρι κάποια σημεία δεν υπάρχει, δεν έχουμε ζάχαρο. Αλλά δεν είναι πρόβλημα. Σε κάποιους άλλους δείχτες, πολύ μεγάλους, είναι πρόβλημα. Όπου φυσάει ο άνεμος, πας. Όπου φυσάει ο άνεμος, σίγουρα. Απλά είναι διαφορετικό κιόλας το κομμάτι του χαρακτήρα και μιας διαταραχής. Το ένα προσκολάται πάνω στο άλλο, αλλά δεν είναι άρρηκτα συνδεδεμένο. Ας πούμε το ότι εμένα μπορεί να είναι τα μυαλά μου στα κάγκελα και να θέλω τώρα να πάρω ένα βανάκι και να ταξιδέψω όλο τον κόσμο. Δεν είναι ότι όποιος ταξιδεύει με βανάκια σε όλο τον κόσμο επειδή ξύπνησε ένα πρωί έχει διαταραχή. Αλλά σίγουρα, αν δεν είχα τη διαταραχή και είχα έναν άλλο χαρακτήρα δομημένο, δεν θα το έφτανα αυτό το σημείο. Ενώ τώρα με τη διαταραχή μπορώ να το φτάσω ίσως λίγο πιο εύκολα, γιατί μου δίνει ένα φλου από μόνο του. Οπότε το ένα σίγουρα είναι το κομμάτι της ταυτότητας. Το άλλο έχει να κάνει πάρα πολύ με το ότι όπως βλέπεις τον εαυτό σου, πολλές φορές είναι αυτό που λέμε το κρίνεις εξιδίων. Κάπως έτσι αξιολογείς και τους άλλους γύρω σου. Οπότε όπως εγώ χάνω λίγο την ταυτότητά μου και μπορεί να θεωρώ ότι είμαι υπέροχη, αλλά είμαι ένα σκουπίδι. Κάπως έτσι νιώθω και για τους γύρω μου. Μπορώ να τους θεωρώ θεούς, κατηγορία θεού, μέχρι τίποτα. Και με πολύ γρήγορη εναλλαγή, δηλαδή και η εναλλαγή συναισθήματος και αντίληψης είναι πολύ, και αυτό το πώς μπορείς να βλέπεις τον άλλον, το οποίο βέβαια ξεκινάει από την οικογένεια, αλλά επειδή είναι και το κομμάτι της εφηβείας στη μέση, που παίρνεις το γονέα και από εκεί που τον έχεις ο ήρωας, τον κάνεις το δεν ξέρεις τίποτα, δεν με έχεις μεγαλώσει σωστά και αυτά, πολλοί νομίζουν ότι είναι η εφηβεία. Δεν είναι η εφηβεία όμως όταν μπορώ να τα βλέπω όλα έτσι. Δηλαδή, είναι πολύ συχνό αυτό. Και σίγουρα σαν συμπεριφορά είναι η αυτοκαταστροφή ένα πολύ μεγάλο δείγμα. Δηλαδή, και αυτοκαταστροφή και αυτοκτονικά διάφορα. Δεν είναι κανόνας ότι αν έχεις δοκιμάσει να αυτοκτονήσεις έχεις διαταραχή ή ότι αν έχεις διαταραχή έχεις δοκιμάσει να αυτοκτονήσεις, αλλά μία προδιάθεση αυτοκαταστροφής υπάρχει σίγουρα. Αυτό δημιουργείται επειδή νιώθεις χάλια μέσα σου? Έχει πολλά. Ας πούμε, έχει κάτι το οποίο εγώ το λέω κενά αέρος. Είναι κάποιες ώρες ή μια περίοδος, δεν μπορώ να την ορίσω χρονικά, ίσως δεν ορίζεται και χρονικά, που είσαι στον αέρα. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το περιγράψω. Νιώθεις μια πολύ μεγάλη δυσφορία. Πολύ μεγάλη. Η σκέψη δεν μπορεί να το αποδώσει κάπου. Δηλαδή, δεν είναι ότι έγινε κάτι σήμερα και πήγα το βράδυ να κοιμηθώ και μου ήρθε σαν σκέψη και τα άπαθα. Είναι ότι εκεί που όλα καλά, νιώθω άδεια. Και δεν νομίζω ότι είναι
Βέβαια, δεν ξέρω τώρα να πω ότι δεν είναι το άδειο της κατάθλιψης, γιατί δεν έχω κατάθλιψη, δεν μπορώ να ξέρω, ούτε είμαι γιατρός. Αλλά νιώθει κενός. Μπορώ να το είναι κενά αέρος. Είναι εκεί που πας, χάνεσαι, ξαναβρίσκεσαι. Αυτό, το οποίο βέβαια στην αρχή δεν το αντιλαμβάνεσαι, ναι μεν, αλλά δεν ξέρεις και τι μπορείς να κάνεις. Όταν φτάσει αυτό το πράγμα να το αντιλαμβάνεσαι και να το έχεις δουλέψει, είναι λίγο του τύπου ήρθες πάλι. Πώς λοιπόν διακρίνεις τα γνήσια συναισθήματα και αντιδράσεις που δεν σχετίζονται με την οριακή διαταραχή? Γιατί είναι παρόμοια με τις κανονικές αντιδράσεις. Είναι ανθρώπινα. Απλά είναι αυτό που σου λέγαμε το δείκτη του πόσο πολύ το έχεις. Απλά είναι δύο τα πράγματα. Το ένα είναι ότι δεν τα διακρίνω εγώ. Τα διακρίνει ένας γιατρός. Δηλαδή, άμα έχω έναν άνθρωπο στον κύκλο μου που έχει κάποια στοιχεία και εμένα ειδικά μου είναι γνώριμα, γιατί έχω περάσει από αυτό το δρόμο, δεν σημαίνει ότι μπορώ να του βγάλω μια διάγνωση. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι μέχρι και στον εαυτό σου παίρνει καιρό να καταλάβεις ποια πραγματικά είναι τα στοιχεία και είναι αυτό που σου λέω, κοιτάω αναδρομικά πίσω τη ζωή μου και τα εντοπίζω. Σε καταστάσεις και είναι λίγο σαν να επεξηγώ στον εαυτό μου παλιότερα ότι γιατί ένιωθα έτσι. Γιατί ξέρεις τι νιώθεις, αλλά δεν ξέρεις να το εξηγήσεις αυτό το πράγμα. Και πιστεύω, τώρα αυτό βέβαια δεν είμαι τελείως σίγουρη, νομίζω, ότι για να φτάσει κάποιος να διαγνωστεί με οριακή διαταραχή, πέρα από αυτό ότι πρέπει να είναι νηφάλιος, δεν πρέπει να είναι μέσα σε ουσίες και τέτοια, πρέπει να έχει και ένα επεισόδιο. Δηλαδή να φτάσει αυτό στο πικ του. Για να είναι πιο εύκολα αναγνωρίσιμο, γιατί δεν είναι έσπασα το πόδι μου, μου κάνανε μια ακτινογραφία, είναι έτσι το κόκαλο. Μιλάμε για ψυχή και τώρα φαντάζομαι είναι λίγο πιο σύνθετο αυτό. Οπότε καταρχάς αυτό κάνει τη διάγνωση ένας γιατρός και πρέπει να υπάρχει ένα επεισόδιο. Στη δικιά μου την περίπτωση, όπως είπα στα 16 μου κάπου είχα ξεκινήσει, έμπλεκα με διάφορα, ήμουν άστατη. Ο χαρακτήρας μου είχε γίνει ένα πράγμα το οποίο εγώ αν με συναντούσα αυτή τη στιγμή δεν θα ήθελα να με ξέρω. Ήταν λίγο έτσι και έφτασε στο πικ του κάπου στα 19 μου, 19 και κάτι. Έμπλεκα εγώ γενικότερα σε όλα τα κατανόητα παρέες αυτά διάφορα. Που, εντάξει, όσο είσαι και στην ναρκοκουλτούρα, σίγουρα θα γνωρίσεις άτομα που έχουν πτυχίο σε αυτό. Κάνεις παρέα μόνο γι' αυτό. Και αυτό και ειδικά τώρα ένα άτομο το οποίο δεν έχει και τόσο την ταυτότητά του πολύ εδραιωμένη και ίσως έχει και λίγο προβλήματα, πώς να το πω, δεν έχει πολύ ψηλά τον εαυτό του. Να πει ποιος είμαι εγώ τώρα να κάτσω να κάνω αυτό. Θα μπλέξει σε πολλά και ο κόσμος γύρω σου μικρότερος νομίζεις ότι κάποια πράγματα είναι ότι τα αντιλαμβάνονται όλοι όπως τα αντιλαμβάνονται οι γονείς σου. Ότι αν εγώ πάω να βάλω το χέρι μου στην πρίζα, όπως θα μου έλεγε η μάνα μου, μην το κάνεις, ότι όλος ο κόσμος θα το κάνει, αλλά είναι όλοι άγνωστοι. Δηλαδή, το καλό σου το θέλουν οι άνθρωποι που έχεις διαλέξει και έχεις χτίσει καλές σχέσεις ή κάποιος άνθρωπος ο οποίος έχει πολύ έντονο το συναίσθημα. Αλλιώς ο κόσμος σχέστηκε. Δεν το νοιάζει για σένα, βάλ' το και στην πρίζα, κάνω τι θες. Και εγώ αυτό δεν το είχα ακόμα σαν γνώση. Οπότε έμπλεκα σε πολλά πράγματα. Λίγο που δεν φοβόμουν, λίγο που με έτρωγε περιέργεια, λίγο ένας μικρός μιμητισμός που είχα σε πολλά. Λίγο και η εφηβεία, εκεί μπορούμε να την κολλήσουμε λίγο. Έμπλεξα σε διάφορα. Το επεισόδιο που εσένα σε έκανε να διαγνωστείς, ποιο ήταν το δικό σου? Ήταν λίγο μετά από εκεί, διότι εκεί πέρα εγώ βάρεσα μια ψυχωτική κρίση. Πάρα πολύ καλή. Ο κόσμος γύρω μου ήταν κάτι άλλο μέσα στο κεφάλι μου. Θυμάμαι δηλαδή που έμπαινα στο νοσοκομείο. Μου είχαν πάει στο νοσοκομείο του Ρίο τότε. Μ' είχε πάει μια γειτόνισά μου που είχε ένα mini market. Τέλος πάντων. Και είχα μπει μέσα. Και για κάποιο λόγο το νοσοκομείο το ένιωσα τελείως αλλιώς. Δηλαδή μου ζήταγε η κοπέλα τα στοιχεία μου για να κάνω την εισαγωγή. Και εγώ νόμιζα ότι γράφει στην ταφόπλακά μου. Δηλαδή αλλού κόσμος, αλλού εγώ. Δεν μπορώ να σου περιγράψω ακριβώς πώς είναι μια ψυχωτική κρίση. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι εκεί πέρα το χάσαμε κιόλας λίγο το έργο. Δηλαδή δεν έχω πολλές αναμνήσεις γιατί προέκυψε ένα πρόβλημα με την καρδιά μου κάπου εκεί λίγο. Και παρότι με τους γονείς μου είχα αρχίσει και δεν είχα καλές επαφές και κυρίως από δικιά μου μεριά ήταν αυτό. Δηλαδή δεν είναι ότι είχαν κάνει κάτι οι γονείς μου, είναι ότι εγώ τα είχα μπλέξει τόσο πολύ εκείνη την περίοδο που τους είχα κάνει λίγο σάκος του box. Δηλαδή έβγαζα όλα μου τα ψυχολογικά εκεί πάνω.
Και τους είχα απομακρύνει μόνη μου. Και όταν έγινε αυτό το συμβάν και πλέον ένιωθα ότι θα πεθάνω, θα μείνω, τους είχα πάρει τηλέφωνο να τους πω ότι σας αγαπάω, ότι ό,τι και να έχει γίνει, ξέρω εγώ, ότι δεν τα εννοούσα. Και πολύ άσχημη όλη η κατάσταση και είχαν έρθει σκέψου τώρα εν μέσω καραντίνας που δεν μπορούσε να κυκλοφορήσει άνθρωπος που ήθελε άδεια για να πάει στο περίπτερο. Φύγανε ξημερώματα και ήρθανε από την Αθήνα στην Πάτρα και οι δύο να με μαζέψουν από το νοσοκομείο. Δηλαδή, φαντάσου τώρα τι έχω κάνει εγώ στους γονείς μου. Και μετά από αυτό ήταν εκεί που έγινε ουσιαστικά η διάγνωση, γιατί δεν είναι ακριβώς ότι φοβήθηκα με όλο αυτό, είναι ότι κατάλαβα ότι πετάω τη ζωή μου στα σκουπίδια. Εκεί πέρα έγινε η καλή μου συνειδητοποίηση. Δηλαδή ότι αν αντί να κάθομαι και να κάνω ό,τι μαλακία μου κατεβαίνει στο κεφάλι, κοίταγα πιο πολύ τους ανθρώπους που με νοιάζονται, που με αγαπάνε, που τους είχα δίπλα μου. Δεν είναι ότι ήρθανε μετά, ήταν εκεί. Και κοίταγα πιο πολύ να δομήσω εμένα και να κάνω εγώ κάτι καλά. Δεν θα τα είχα περάσει αυτά. Ίσως. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Το αν και το αλλά είναι υποθετικά. Αλλά ίσως ένα μεγάλο κομμάτι του να είχε προσπεραστεί. Οπότε εκεί πέρα ήταν η διαδικασία που μπήκα να κόψω, να καθαρίσω από όλο αυτό. Να με δει και ένας ψυχίατρος, γιατί είχα ξεφύγει. Είχα κόψει γραμμή και είχα περάσει απέναντι. Κορδέλα, όπως το λένε. Τέλος πάντων, και εκεί κάπου ήταν που μου μιλήσανε για διαταραχή προσωπικότητας. Απλά ακόμα δεν είχα καθαρίσει ώστε να μπορούμε να το δούμε αυτό. Καθαρίσει. Σκληρή έννοια το καθαρίσει. Δεν ήμουν ο εαυτός μου ακόμα, από πολλές απόψεις. Εσύ είχες καταλάβει ότι κάτι δεν πάει καλά στις αντιδράσεις σου, ότι δεν είναι normal θυμός, normal απαξίωση, normal... Θα σου πω, το normal πρέπει και λίγο να το έχει στην καθημερινότητά σου για να σου θυμίζει τι δεν είσαι. Μπορεί να το βλέπεις από τους άλλους. Εννοώ ότι όταν διαλέξεις να κάνεις μια ζωή που θα βλέπεις μόνο προβληματικά άτομα, δεν θα νιώθεις προβληματικός. Εγώ που είχα απομακρυνθεί, ας πούμε, από τους γονείς μου και δεν έβλεπα πώς είναι να ζει ένας άνθρωπος στην καθημερινότητά του, που κοιμάται τάδε ώρα, ξυπνάει τάδε ώρα, θα φάει το πρωινό, θα κάνει αυτό. Και ήταν όλοι γύρω μου σε μια χάλια κατάσταση. Δεν το έβλεπα, δηλαδή υπήρχε, αλλά το είχα κρύψει κάτω από το χαλάκι το πρόβλημα. Και νιώθω ότι είμαι αρκετά έξυπνος άνθρωπος ώστε να μπορούσα να το αντιληφθώ και να το καταλάβω, αλλά ίσως δεν είχα βρει ακόμα τη θέληση να το λύσω. Δηλαδή είναι και λίγο. Άμα του δώσεις τροφή να σε πάει στον πάτο, σε πάει στον πάτο. Άμα του δώσεις τροφή να σε πάει καλά, σε πάει καλά. Καθοδηγείς τον εαυτό σου κάπως και κάπως σε καθοδηγεί και εκείνος. Το θέμα είναι ότι στη διαδικασία αυτή τότε με τον ψυχίατρο, με την οικογένειά μου που είχα πάει, είχα γυρίσει πίσω Αθήνα με να με πάλι όλοι μαζί, να με βοηθήσουν, που έκοψα, είπα δεν ξανακάνω ναρκωτικά. Και πλέον συγχαίρομαι και το αλκοόλ και λέω και μετά το καλοκαίρι μήπως κόψω και το κάπνισμα. Δηλαδή έχω αρχίσει να τα βλέπω με πολύ αρνητικό μάτι όλα αυτά. Καλή εμπειρία για όσους την έχουν κάνει, αλλά δεν έχει κάτι να προσφέρει. Αυτό δηλαδή πρόβλημα κυρίως. Και σε απομακρύνει και από ανθρώπινες καταστάσεις. Όταν μπορείς να μείνεις άυπνος 3-4 νύχτες, βγαίνεις από τα όρια του ανθρώπου. Και αυτό μόνο κακό είναι. Και μετά αντεμάζευτο κιόλας, άμα το κάνεις συνήθεια. Και εκεί πέρα, κάπου στο δεύτερο, τρίτο, τέταρτο βαριά μήνα που δεν είχα πιει τίποτα, δεν είχα κάνει τίποτα, είχα κανονικά τις συνεδρίες με τον ψυχίατρό μου, ήταν όλο μια παρακολούθηση, μου λέγανε πίνεις τάδε νερό τη μέρα, ερχόντουσαν οι γονείς μου, δίνανε τα χάπια μου, καθόμασταν, βλέπαμε τα βράδια ταινίες, με βάζαν για ύπνο για να αρχίσει να ξαναδομείτε το πρόγραμμα. Να αρχίσω να πατάω, να μπαίνω στα όρια του φυσιολογικού, του ανθρώπινου, όχι του φυσιολογικού. Έκανα τη μαλακή και ήπια ένα τσιγάρο. Κάπως μου τάσκασε, κάπου το διαβολάκι μέσα μου μίλησε και ήπια ένα τσιγάρο. Και τα είδα όλα. Δηλαδή, αυτό μπορώ να σου το περιγράψω σαν ψυχωτική κρίση. Ήμασταν με ένα φίλο μου βόλτα έξω και εκεί που μιλάγαμε, έχω βγάλει εγώ να κάνω το τσιγάρο μου, ότι δεν τρέχει. Και αρχίζει να μου μιλάει και αρχίζαν τα λόγια του να τα νιώθω σαν προσβολές, σαν δονήσεις, σαν ήχους, σαν να με εγκλωβίζει κάποιος, σαν να μου επιτίθεται.
Δηλαδή, μου είπε ότι εντάξει, δεν το πιστεύω, ρε φίλε, ότι ακόμα έχουμε φτάσει πόσο χρονών, γιατί άλλο να τα πίνει στα 16 σου και άλλο στα 20 σου. Δηλαδή, κάπως και ο κόσμος το αντιλαμβάνεται ότι δεν είσαι πιτσιρίκι πλέον να κάνεις ό,τι να είναι. Και κάτι μου είπε ότι εγώ νόμιζα ότι θα έχεις μεγαλώσει και πίνεις ακόμα τσιγάρα, γιατί είχα καιρό να το δω. Και κάπως το νιώσα όλο αυτό σαν σεισμό, σαν... Τα πέταξα το τσιγάρο, τα είχα πάθει εκείνη τη στιγμή μόνο τι συμβαίνει, ποιος είμαι, τι κάνω, τι γίνεται. Πολύ άσχημα για μένα, πολύ τούμπα, από εκεί που ένιωθα περήφανη που το καταπολεμώ. Κενό, χάος, τίποτα. Και του λέω θέλω να φύγω, θέλω να πάω σπίτι, ήθελα να κλειστώ σε κάποιο χώρο, να μην είμαι εκτεθειμένη έξω. Και ήμασταν μισή ώρα απόσταση με τα πόδια από εκεί που έμενα. Οπότε, ξέρεις, μπήκα στη διαδικασία εγώ να φύγω. Αυτός δεν καταλάβαινε κιόλας τι γινότανε. Και είχαμε βρεθεί για να μου δώσει κάτι χρήματα για ένα τατού που του είχα κάνει εγώ πριν 2-3 χρόνια. Ό,τι θυμάται ο καθένας χαίρεται. Και όπως φεύγαμε, εμένα με είχε πιάσει αυτό το ότι θέλω να πάω σπίτι τώρα. Μη σου πω, ήθελα να έχω ένα σπίτι έτοιμο να το φορέσω εκείνη τη στιγμή και να κάτσω μέσα. Και όπως πάμε να φύγουμε, εκείνος δεν καταλάβαινε ακόμα τι μπορεί να μου συμβαίνει εμένα εκείνη τη στιγμή. Και περνάμε από έξω από ένα ATM και μου κάνει σταματήσουμε εδώ να βγάλω λεφτά να στα δώσω. Γιατί γι' αυτό είχαμε βγει, για να μου δώσει τα λεφτά τότε και να πούμε τα νέα μας. Και όπως ήμασταν να τραβήξει λεφτά, ήταν ο κόσμος περίμενε. Και αυτό είναι εντωμεταξύ άτομο που θα πω, δηλαδή δεν υπήρξε, ήταν όλο εδώ. Εγώ ένιωθα ότι είμαι μια πόρνη στο δρόμο και ότι βγάζει λεφτά να με πληρώσει. Παράλια. Εκτός του χρόνου και κατάσταση, δηλαδή καμία επαφή. Σου εξηγώ το όλο κόνσεπτ του τι συνέβαινε. Και θυμάμαι ότι του λέω: δεν τα θέλω τα λεφτά σου και τέτοια. Ξαφνικά το πήρε πολύ απότομα. Και πάω να φύγω και μου κάνει έτσι και μου τραβάει το χέρι. Μου τραβάει το χέρι, εγώ τον έβλεπα ότι είναι ο νταβαντζής μου. Τώρα στο περιγράφω ότι. Όχι ότι το νταβαντζής μου και όχι ότι είχε σεξουαλικό περιεχόμενο όλο αυτό. Σαν ενέργεια, σαν πώς το νιώθα. Σαν συμπεριφορά ότι θα μου κάνει κακό, ότι. Πια λεφτά δεν πάταγε. Είναι αυτό που σου λέω, ψυχοτική κρίση. Αυτό το πράγμα ήταν αλλού. Και θυμάμαι εκείνη τη στιγμή που μου πιάσε το χέρι και με τράβηξε, έριξα ένα σπριντ. Εγώ και ο Κεντέρης τέτοιο τρέξιμο για να πάω στο σπίτι. Και με το που έφτασα σπίτι και ήμουν στο ασανσέρ, μπαίνω μέσα και πετυχαίνω τον πατέρα μου. Τον οποίο δεν ήθελα να τον απογοητεύσω ότι έκανα ένα τσιγάρο, ότι τέτοια, γιατί καημένοι άνθρωποι ξέρεις πόσο παλεύανε μαζί μου. Δηλαδή, μέχρι και σήμερα, καμιά φορά μπορεί να με πάρουν τηλέφωνο και εγώ από 0-100 να με πιάσουν να θέλω να φωνάζω, ας πούμε. Ξέρεις τι μόνοι κάνουν μαζί μου, δεν ήθελα να τον απογοητεύσω. Αφήναν τις δουλειές τους, νοιαζόντουσαν για μένα πολύ παραπάνω από ό,τι θα μπορεί να νοιαστεί άνθρωπος. Θυμάμαι ότι η μάνα μου ερχόταν να κοιμόταν αγκαλιά μαζί μου, με έπλαινε τις πρώτες μέρες. Δηλαδή. Και εγώ τι να του πω τώρα, τα πέταξα όλα στο σκουπίδι γιατί είμαι ηλίθια. Και όπως μπαίνω μέσα στα σανσέρ, με έχει πιάσει αυτό το. Ήμουν έτσι. Sorry, άμα βγαίνω το κάνω. Ήμουνα. Πέτρα, λέω. Δεν μπορούσα να μιλήσω, μπορούσα να αντιδράσω. Εκείνος εντωμεταξύ δεν είναι και κανένας γνώστης από ναρκωτικά και από αυτά. Οι γονείς μου δηλαδή είναι τελείως άλλο έργο. Δεν έχουν επαφή με καταχρήσεις, με νύχτες, με. Και τι να του πω εκείνη τη στιγμή, τι να πει, και αυτός δεν καταλάβαινε κανείς τι γινόταν. Είχε μείνει αυτός, με κοίταγε, τον κοίταγα. Και εγώ προσπαθούσα να καταπιέσω όλο αυτό που ένιωθα εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή. Και κάπως ήταν λίγο και σαν να έσβηνα την παράνοια. Και θυμάμαι ότι μπήκα μέσα στο σπίτι, έκατσα στα παπλώματά μου και μετά δεν θυμάμαι τίποτα. Για ώρες δεν θυμάμαι τίποτα. Δηλαδή δεν θυμάμαι πώς έκλεισε όλο αυτό. Αλλά ήταν μια φανερή, ξεκάθαρη ψυχοτική κρίση. Ήταν βέβαια ένα πολύ καλό σημείο να φοβηθώ και να μην ξανακάνω ποτέ τίποτα. Δηλαδή είδα που καταλήγει και πάλι καλά αυτό το είδα που καταλήγει δεν έμεινε μόνιμο. Γιατί πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι εκεί πέρα έξω, που αυτό το έχουν φτάσει και δεν ξαναγυρίσανε. Και νομίζω ότι είναι το πιο στενάχωρο κομμάτι ότι όλα αυτά διορθώνονται. Απλά θέλει να έχεις λίγο παραπάνω, πιστεύω, στον εαυτό σου, να θες να το διορθώσεις, εννοείται, και υποστήριξη. Και εγώ τα είχα όλα. Αυτό, οπότε η διάγνωσή μου έγινε στα σίγουρα εκεί πέρα. Εκεί πέρα δηλαδή κάπως το καταλάβαμε και πάλι δεν είναι ότι σου βγάζουν μια διάγνωση και κλείνουνε.
μέρα με τη μέρα και συνεδρία με τη συνεδρία το ξαναελέγχει κάποιος. Δηλαδή και πριν έρθω εδώ πέρα που μίλησα με τον γιατρό μου, μου είπε ότι δεν είμαι καθαρό παράδειγμα οριακής, δεν είμαι 100%. Είμαι ένα αντιπροσωπευτικό παράδειγμα που μπορεί να έχει μια καλή αντίληψη του τι έχει για να μπορεί να το συζητήσει, ας πούμε. Δεν είμαι το πλήρες παράδειγμα. Ενώ στις αρχές θα μπορούσε κάποιος με αυτά τα συμπτώματα και τον τρόπο που τα έβγαζα να μου λέει ότι είσαι 100%. Αυτό το κλείδωμα και αυτή η ταμπέλα δεν νομίζω ότι είναι και πολύ σωστή ούτε για την αντιμετώπιση του ατόμου, ούτε γενικότερα. Δεν κάνει καλό, ας πούμε. Και πιστεύω ένας σωστός ψυχίατρος πάντα μπαίνει λίγο στη διαδικασία να αναθεωρεί, να βλέπει αν υπάρχει πρόοδος ή κάτι. Αυτά με τη διάγνωση. Εκτός από τις σχέσεις με τους γονείς σου, που ταράχτηκαν σε αυτό το βαθμό που περιέγραψες πριν, οι υπόλοιπες διαπροσωπικές σου σχέσεις πώς επηρεάστηκαν από τη διαταραχή? Δηλαδή, φαντάζομαι ότι οι προσωπικές σου σχέσεις με τους συντρόφους σου θα ήταν λίγο δύσκολες. Καταρχάς, να πούμε ότι δεν μπορώ να πω κανέναν άνθρωπο από αυτούς που έχω συνευρεθεί, έχουμε βρεθεί σε κάτι κάπως, δεν μπορώ να τους ονομάσω για κανένα λόγο σχέση, γιατί όλο αυτό το πράγμα ήταν μια ακατάπαυστη τοξικότητα, μια ακατανόητη σχέση και όπως σου είπα, δεν εξωτερήκευα και ποτέ τα συναισθήματά μου, δεν μίλαγα για αυτά που ένιωθα. Οπότε ήταν λίγο σαν να έφτιαχνα έναν ρόλο που μπορεί να κολλήσει με τον συγκεκριμένο άνθρωπο γιατί εμένα μου άρεσε. Υποδιόμουν αυτό το ρόλο και όλο αυτό το κομμάτι της σχέσης ήταν σαν να το έβλεπα ως εξωτερικός παράγοντας. Ναι, δηλαδή ήταν λίγο σαν να έφτιαχνα εγώ, ας πούμε, την Αλίκη, την έβαζα στη σχέση με αυτόν τον άνθρωπο γιατί αυτό έψαχνε αυτός. Και εγώ καθόμουνα ο άειλος εαυτός μας και παρακολουθούσα πώς πάει. Δεν μπορώ ακριβώς να το περιγράψω, απλά έτσι νιώθω ότι αντιλαμβανόμουν τις σχέσεις μου, δεν τις ένιωθα ως κάτι που πρέπει να με πληρεί, να με ικανοποιεί, έναν άνθρωπο που τον έχω διαλέξει, ξέρω για ποιο λόγο. Δηλαδή το κομμάτι των κριτηρίων μου ήταν πάντα λίγο περίεργο. Έχεις αγαπήσει ποτέ? Έχω αγαπήσει. Και το καλό είναι ότι έχω αρχίσει να νιώθω και ότι με αγαπάνε πάρα πολύ. Πολλές φορές πιστεύω έχουμε την αγάπη στο μυαλό μας λίγο σαν κάτι πολύ συγκεκριμένο. Δηλαδή, αν εσύ μου μιλάς ευγενικά, εγώ μπορεί να το νιώθω αγάπη. Εσύ μπορεί να νιώθεις αγάπη, ας πούμε, το ότι μπορεί να με παίρνεις τηλέφωνο 2 φορές τη μέρα. Αν αυτό που θέλω εγώ, σαν προσλαμβάνουσα και αυτό που μου δίνεις εσύ, δεν είναι τα ίδια, μου δίνεις αγάπη, δεν την καταλαβαίνω. Οπότε μπορώ να πω λίγο ότι πάντα με αγαπούσανε. Μπορεί και εγώ να αγαπούσα και νωρίτερα. Δεν είναι ότι κάποια στιγμή ξύπνησα και είπα τώρα ξέρω να αγαπάω. Απλά άρχισα να το αντιλαμβάνομαι, άρχισα να αντιλαμβάνομαι έννοιες. Τι είναι η αγάπη, τι είναι το ενδιαφέρον, το νιάξιμο. Πολλά όμορφα συναισθήματα τα οποία δεν τα καταλάβαινα. Έφτασα σε ένα σημείο που τα καταλαβαίνω. Και εκεί αλλάξανε πολλά, γιατί εκεί κατάλαβα αυτό που λέμε για τα οριακά άτομα, ότι έχουν πρόβλημα στις διαπροσωπικές τους σχέσεις. Είναι αυτό, δεν καταλαβαίνεις ακριβώς. Είναι ένα βιβλίο γραμμένο στα βουλγάρικα. Δεν ξέρω να το διαβάσω. Μπορώ να το κρατήσω, μπορώ να το δω, ξέρω ότι είναι βιβλίο, δεν ξέρω να το διαβάσω. Κάτι τέτοιο. Ξέρω ότι είναι άνθρωπος, ξέρω τι είναι αυτό που κάνουμε. Δεν μπορώ να το εξηγήσω, δεν το καταλαβαίνω. Μπορείς να μου περιγράψεις λίγο μια κατάσταση σχέσης που επηρεάστηκε αρνητικά από τη διαταραχή? Το ξέρεις ή δεν το ξέρεις, διαγνωσμένη ή όχι, και μετά μπορεί να κατάλαβες ότι αυτή την αντίδραση την είχα γιατί είχε εμπλακεί η διαταραχή στη μέση. Εντάξει, ας πούμε, η διαταραχή είναι λίγο... Νιώθω ότι σου αυξάνει λίγο έτσι, το θυμό, την αντίδραση λίγο πιο πολύ από αυτό που θα ήσουν, ας πούμε. Δηλαδή, εγώ μπορεί σαν άτομο να έχω την προδιάθεση να τσακώνομαι. Η διαταραχή ίσως αυτό το θυμό μου τον κάνει κάτι παραπάνω, ώστε να πάω και την αντίδρασή μου ένα βήμα παραπάνω. Και αν είναι και ο χαρακτήρας του ατόμου που τον έχει δομήσει ώστε να θέλει να τσακώνεται, πάμε για πολύ μεγάλο. Δηλαδή, θυμάμαι μία σχέση μου, ήμασταν στο σπίτι, τσακωνόμασταν. Και όπως τσακωνόμασταν, μου έριξε μια σπρωξιά με το χέρι. Και έπεσα εγώ στο κρεβάτι πίσω και προσγειώθηκα ακριβώς δίπλα στη γωνία του κρεβατιού. Έβλεπα τη γωνία εδώ.
και συνειδητοποίησα ότι θα μπορούσα να έχω ανοίξει το κεφάλι μου. Και η αντίδρασή μου ήταν να πάρω το θερμοποπό του δωματίου μου και να του το χτυπήσω στη μούρη. Πλάκα εντωμεταξύ είναι ότι η πλάκα. Δεν γέλασε κανείς, αλλά αυτό το σκηνικό είχε γίνει ενώ ήταν ο πατέρας μου μες στο σπίτι. Μπορεί να τσακωνόμασταν και γιατί το καλαμάκι είναι μαύρο και δεν είναι μπέζ, ας πούμε. Και το βράδυ κοιμάμασταν αγκαλιά. Και αν με ρωτήσει αν αυτόν τον άνθρωπο τον ήθελα ή μου άρεσε, θα σου πω όχι. Ναι. Νομίζω ότι σε κάποιον άνθρωπο να αντιληφθεί σημάδια αυτής της διαταραχής, νομίζω ότι το σημαντικότερο είναι, το πιο τρανταχτό είναι η αλλαγή των συναισθημάτων, αυτό που λες. Δηλαδή, τη μία μέρα αγαπάω, την άλλη μέρα ψευδισώ. Και δεν είναι μόνο καν και η άλλη μέρα. Μπορεί να σε έχω εξανειδικευμένο για... Δεν ξέρω καν αν υπάρχει αυτή η λέξη που είπα. Κοντεύει να δεν ξέρω. Νομίζω κατάλαβες. Τέλος πάντων, για κάτι που είσαι, για κάτι που έχεις κάνει. Ας πούμε, μπορώ εγώ να ξυπνήσω ένα πρωί και να πω και το πατέρας μου. Ας πούμε, είναι ένας άνθρωπος στροφάρι, είναι έτσι, και να με πάρει τηλέφωνο και να μου πει κάτι, ας πούμε, ότι γιατί δεν βάφεις το μαλλί σου με φυσιολογικό χρώμα. Μπορεί να είναι στο πλαίσιο της κουβέντας. Και είσαι επικριτικός και είσαι αυταρχικός και είσαι ο χειρότερος και γιατί δεν θα μου λες εσύ τι θα κάνω. Ήμουν έτσι. Δηλαδή από εκεί που πριν με πάρεις τηλέφωνο μπορεί και να σκεφτόμουν τι υπέροχος άνθρωπος που είσαι. Ξαφνικά ήταν λες και κάποιος πήρε σουγκαράκι και έσβησε αυτό το πράγμα το κεφάλι μου, που είναι πάρα πολύ μικρό ερέθισμα και χωρίς ερέθισμα καμιά φορά, και έπεσες. Βέβαια, πραγματικά μπορώ να πω ότι κάποια πράγματα είναι ίσως και του χαρακτήρα και το τι συνήθεια έχει κάποιος. Απλά προσκολάται πάνω η διαταραχή. Δεν είναι ότι η διαταραχή έρχεται και το δημιουργεί όλο μόνο του. Αλλά είναι και από τα πράγματα τα οποία νιώθω πολύ καλά με τον εαυτό μου ότι έχω δουλέψει. Γιατί έχω σταματήσει να τσακώνομαι. Έχω σταματήσει να εξωτερικεύω τα άσχημα συναισθήματά μου. Νιώθω ότι όταν κάποιον ξαφνικά τον έχω πολύ ψηλά, όταν έχω εμένα πολύ ψηλά, είναι σαν την εφορία που νιώθεις όταν πίνεις αλκοόλ. Είσαι λίγο υπέροχος. Ενώ την επόμενη μέρα που έχεις ξεμεθύσει και ξυπνάς με πονοκέφαλο, σέρνεσαι, έχουν μπει τα μαλλιά μες στη μούρη σου, είσαι ένα χάλι και δεν θες να υπάρχεις, είσαι πεσμένος. Οπότε το αντιλαμβάνομαι λίγο έτσι. Και όπως όταν πίνεις, προσπαθείς να μην λες πάρα πολλά. Δηλαδή, μην κάτσω εγώ και είσαι ο Θεός μου, είσαι ο καλύτερος, και την επόμενη μέρα το πάρω πίσω. Γιατί αυτά μπορεί να πληγώσουν ανθρώπους. Κάπως έτσι είμαι πλέον ότι κοιτάω το τι εξωτερικεύω. Καλό να εξωτερικεύεσαι, αλλά δεν είναι καθόλου καλό το να πληγώνεις κόσμο. Δεν είναι καθόλου καλό να αντανακλάς τα δικά σου τα προβλήματα και τα δικά σου τα ψυχολογικά σε έναν άλλον άνθρωπο, ο οποίος είναι εκεί γιατί σε νοιάζεται. Έτσι. Ή να το πας μηδενιστικά, δηλαδή τον έρχομαι με ένα σκουπίδι. Είναι κάτι που πρέπει να παλέψω μόνη μου να μην το νιώθω αυτό για μένα. Δεν είναι κάτι το οποίο κάθε φορά που το νιώθω πρέπει να είναι κάποιος εκεί να με βοηθάει. Ποια είναι η σωστή αντίδραση σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει αυτή τη διαταραχή και φτάνει σε αυτές τις εκρήξεις? Τι πρέπει να κάνει κάποιος για να το βοηθήσει να ηρεμήσει? Καταρχάς, νομίζω ότι πρέπει να νιώθει άνετα να κάνει την έκρηξη. Δηλαδή, με σένα τώρα που είμαστε όλη μέρα μες στην ευγένεια, δεν έχουμε τσακωθεί για κάτι, δεν μπορώ εγώ έτσι στα καλά κάθε μέρα να φωνάζω. Αλλά σε έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι αγενής, είναι ξυπασμένος, είναι έτσι, και εγώ κάθομαι βέβαια, μου είναι και πιο εύκολο να το κάνω, γιατί δεν παρεξηγείται και τόσο. Να κάτσω εγώ και να σε βρίσω. Ίσα-ίσα μπορεί να με βρίσει και εσύ, και εγώ αυτό να θέλω να τσακωθώ. Δηλαδή νιώθω ότι υπάρχει ένα υπόβαθρο. Τώρα, από άνθρωπο σε άνθρωπο διαφέρει και νιώθω ότι άμα το υποστηρικτικό, ας πούμε, επίπεδο, ίσως θα είναι να συνεχίσεις να είσαι άνθρωπος δίπλα σε έναν άνθρωπο με διαταραχή. Να μην αλλάξεις, να μην γίνεις πολύ ευαίσθητος όταν είσαι μαζί του και καλά για να τον προστατέψεις, να μην γίνεις πολύ επικριτικός. Να είσαι αυτός που ήσουν έτσι κι αλλιώς. Ανθρώπινη σχέση φτιάχνεται. Πρέπει να έχει πολύ κατανόηση στο τι περνάς εσύ εκείνη τη στιγμή και να μην το παίρνει πολύ προσωπικά. Δηλαδή, εγώ μπορεί μέσα σε όλα αυτά που θα μου βγαίνουν να πω πράγματα που μπορεί κάποιον άλλο να τον προσβάλλουν. Αλλά εκείνη τη στιγμή πρέπει να βγει λίγο από το πρίσμα του ανθρώπου που είναι απέναντί μου και τα ακούει και να μπει στο ότι εγώ εκείνη τη στιγμή μπορεί να λέω και μαλακίες. Μπορεί απλά να θέλω να τα βγάλω από μέσα μου.
Και είναι σημαντικό να υπάρχει ο διάλογος σε όλες τις ανθρώπινες σχέσεις. Αλλά ένας διάλογος που όλος θα το παίρνει προσωπικά, σε πράγματα τα οποία μπορεί να είναι και ανυπόστατα και εγώ μπορεί να μην είμαι σε θέση να το καταλάβω με την πρώτη. Πρέπει να είναι και λίγο υπομονετικός μαζί μου. Πώς κάνει η κολλητή μου τόσα χρόνια δίπλα μου, δεν το παίρνει προσωπικά. Δηλαδή, θυμάμαι άπειρες φορές που έπιανα τον εαυτό μου να πηγαίνω και να της λέω: δεν έχω κανέναν και είμαι μόνη μου και παλεύω μόνη μου, που ήταν μια αίσθηση που είχα εγώ, έτσι. Και τη θυμάμαι ότι το έπαιρνε πολύ χαλαρά. Μου έλεγε: ωραία, θέλω να είμαι ο κανένας σου. Κάθε φορά που δεν έχεις κανένα, μου λέει: έλα να με βρεις. Αντί να προσβληθεί, να του πάρει προσωπικό, ότι εγώ ρε μαλάκα τι κάνω εδώ τόσα χρόνια. Και το πήρε στο χαβαλέ. Είναι ο κανένας μου χρόνια τώρα. Επειδή η διαταραχή αυτή συνδέεται άμεσα, από ό,τι διάβαζα, με το στοιχείο της εγκατάλειψης, γι' αυτό ρώτησα μήπως είχες τέτοια σκηνικά. Θα σου πω, οι γονείς μου δεν μπορώ να πω ότι με έχουν εγκαταλείψει. Μπορώ να πω όμως ότι εγώ το ένιωθα έτσι. Πολλά χρόνια. Επειδή, ας πούμε, οι γονείς μου ασχολιόντουσαν πάρα πολύ με τη δουλειά τους. Εγώ το ένιωθα λίγο ότι δεν μου δίνουν σημασία και με έχουν αφήσει και μεγαλώνω μόνη μου. Βέβαια, εκείνοι ξέραν απλά πώς να μεγαλώσουν ένα παιδί να έχει την αίσθηση της ανεξαρτησίας. Γιατί αν σε κάθε κομμάτι που εγώ ένιωθα εγκατάλειψη με τη μία τρέχαν από πίσω μου, δεν θα είχα μάθει να μένω μόνη μου. Δηλαδή ότι ίσως εγώ το αντιλαμβανόμουν πολύ προσωπικά, ότι με εγκαταλείπουν ή κάτι. Και επίσης, με αυτές τις εκρήξεις τιμού που σου έλεγα και όλα αυτά, εγώ θυμάμαι πάντα τον εαυτό μου να πετάω κάτι ή να φωνάζω. Ήθελα πάντα να έχω τον τελευταίο λόγο και να σηκώνω να φύγω για να κλείνω την πόρτα, να την κομπανάω. Και αυτό το νιώθα ότι με εγκαταλείψανε, με αφήσαν και έφυγα. Δεν πετάνε 100% λογική αυτά που λέω, έτσι θα το ενημερώσω. Απλά είναι πραγματικά αυτό που ένιωθα. Και όντως σε κάποια πράγματα δεν μπορούν οι γονείς να είναι 100% και πάντα εκεί πέρα. Εγκατάλειψη για μένα θα ήταν να είχα ένα πρόβλημα υγείας, να ήμουν στο νοσοκομείο και να μην ερχόταν κανένας. Είναι μια αίσθηση εγκατάλειψης, να με είχαν πάρει, να με είχαν πετάξει στον δρόμο. Εγκατάλειψη. Δεν υπήρχε, εγώ την έβρισκα κάπου. Την ένιωθα πολύ έντονα. Και επειδή εγώ, ας πούμε, διάλεγα να φεύγω από το σπίτι και να μένω που να είναι κάποιες φορές, κυρίως κατά τα 16-17 εκεί πέρα, ή ο πατέρας μου, ας πούμε, δούλευε κάποιες φορές στη Θεσσαλονίκη και όταν μέναμε μαζί, έτσι τον είχα πιο κοντά μου, ας πούμε, ένιωθα ότι επειδή λείπει πολύ καιρό, ότι με έχει εγκαταλείψει. Με αφήνει και μεγαλώνω μόνη μου. Το ένιωθα. Όντως σχετίζεται. Όντως νιώθεις εγκατάλειψη. Και όντως, όχι μόνο απλά τη νιώθεις, προσπαθείς να την αποφύγεις και με το να φύγεις πρώτος. Όταν νιώσεις λίγο ευάλωτος. Δηλαδή, είμαι άνθρωπος που θα σου πω ερωτεύτηκα, οπότε θα εξαφανιστώ. Έχει λίγο έντονα το εγωιστικό στοιχείο η διαταραχή. Μπορεί να σε κάνει νάρκισσο από προσωπική εμπειρία. Και γενικότερα, αυτό το κομμάτι της θεοποίησης, όπως και το κομμάτι της εσωτερικής απόρριψης του εαυτού σου, μπορούν να σε φέρουν από κατάθλιψη μέχρι ναρκισσιστικά. Γιατί είσαι και Θεός, είσαι και τίποτα. Εγώ δηλαδή πιστεύω ότι έχω περάσει κατάθλιψη κάποιες φορές στη ζωή μου και το έχουμε συζητήσει και με τον γιατρό μου, απλά δεν ήταν υποπαρακολούθηση εκείνη την περίοδο, οπότε δεν μπορώ να είμαι σίγουρη. Και σίγουρα έχω περάσει και νάρκισσος. Δηλαδή το να φτάσει ένα άτομο σε μια κατάσταση να τα πάθει όλα, να βρεθεί στο μηδέν, να πρέπει να ξαναμαζέψει τον εαυτό του από κρίσεις και από δεν ξέρω κι εγώ τι, είναι σίγουρα γιατί είχε την αίσθηση ότι εγώ μπορώ να τα απεξέλθω στα πάντα. Αυτό είναι ναρκισσιστικό. Δεν μπορείς να τα απεξέλθεις. Κανείς δεν μπορεί να τα απεξέλθει στα πάντα. Και κανείς δεν μπορεί να είναι μόνος του. Κανείς δεν μπορεί να είναι ο καλύτερος. Και κανείς δεν τα ξέρει κιόλα. Δηλαδή, ο παντογνωστισμός μπορεί να σε οδηγήσει σε συνδυασμό με ναρκισσιστική συμπεριφορά στην αυτοκαταστροφή. Αυτό. Και μπορώ να πω ότι αυτό το πικ το έχω ακουμπήσει κάπου το έχω χαϊδέψει. Δεν έκατσα, αλλά έχω περάσει και από το ναρκισσιστικό σημείο πάρα πολύ. Και νομίζω είναι μια δουλειά που όλοι πρέπει να κάνουμε λίγο με τον εαυτό μας, να δούμε πού το παρακάνουμε, να το μαζέψουμε λίγο. Τώρα πώς το αντιμετωπίζεις, παίρνεις κάποια αγωγή, εκτός από τον αυτοέλεγχο που... Αγωγή, δεν ξέρω καν αν έχει η οριακή διαταραχή, να πω την αλήθεια. Δεν ξέρω καν δηλαδή αν υπάρχει φάρμακο γι' αυτό. Η δουλειά γίνεται όλη από ψυχοθεραπείες, οι οποίες ψυχοθεραπείες, ανάλογα με το άτομο, την αντίληψή του, την ψυχολογία του, τη δουλειά που ρίχνει, τη φάση που είναι, δεν ξέρω ακριβώς, ή από ποιο σημείο το πιάνει, γιατί εγώ λόγω ηλικίας το έχω πιάσει
από νωρίς να το λύσω. Δεν θα ήταν το ίδιο να το είχα πιάσει στα 50 μου. Ότι είναι κάπως μακροχρόνια ή μεσομακροχρόνια, δεν ξέρω ακριβώς πώς να το πω. Θέλει καιρό με την ψυχοθεραπεία. Θέλει να πηγαίνει συστηματικά που ένα άτομο οριακό, αν υπάρχει κάτι το οποίο, δηλαδή δεν γίνεται να είσαι άστατος, αλλά να είσαι συνεπής. Οπότε, αν σου λέω ότι ο μόνος τρόπος να σταματήσεις να είσαι άστατος είναι να έρχεσαι εδώ κάθε Τετάρτη, ενώ το μόνο πράγμα που δεν μπορείς να κάνεις είναι να έρχεσαι εδώ κάθε Τετάρτη, δεν βγάζει λογική, δεν βγάζει νόημα. Αλλά όντως αυτή είναι η λύση. Πρέπει να το παλέψεις. Και από εκεί και πέρα, ανάλογα με το χαρακτήρα και το τι έχει ο κάθε άνθρωπος αναπτύξει πιο έντονα ως πρόβλημα. Και πρόβλημα εννοώ ότι βάζει τρικλοποδιά στον εαυτό του πρόβλημα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Γιατί για τους άλλους μπορεί να είσαι πρόβλημα έτσι κι αλλιώς. Το θέμα είναι εσύ στη ζωή σου να μην την καταστρέφεις. Είναι και το σημείο που πρέπει να πιάσεις και να δουλέψεις με έναν γιατρό και εννοείται ο γιατρός να σου ταιριάζει. Ανοίγεις το κουτί της Πανδώρας με την ψυχοθεραπεία. Δεν ξέρεις τι θα βγει, δεν ξέρεις τι γίνεται, αλλά το άνοιξες. Και για μένα θέλω να το παλέψω. Γιατί βλέπω ότι από τη στιγμή που το έλυσα, το θέμα με τις ουσίες εννοώ ότι έλυσα, όχι το κομμάτι της οριακής, ότι πέρσι ας πούμε ήμουνα καλά. Φέτος είμαι καλύτερα. Και άμα συνεχίσει αυτό το πράγμα να συμπληρώνει και να ανεβαίνει λιθαράκι, δεν ξέρω πόσο πάρα πολύ όμορφα μπορεί να νιώσω σαν άνθρωπος. Δηλαδή, χωράω στα ρούχα μου. Χωράω σε αυτό που έχω φτιάξει, χωράω στο σπίτι μου, χωράω στις παρέες μου. Από εκεί που πιάσαμε τώρα την παιδική ηλικία που ένιωθα ότι δεν κολλάω πουθενά. Και είναι πολύ μεγάλο. Δεν θέλω να το πάρω ούτε αυτό ναρκισσιστικά, να πω τόλισα ή ότι είμαι τέλεια ή ότι το έχω, μπορώ και μόνη μου ή το οτιδήποτε. Απλά μου αναγνωρίζω ότι έχει φτιάξει κατά πάρα πολύ η ζωή μου από τη στιγμή που άρχισα να το πολεμάω. Το έχεις δουλέψει πολύ, φαίνεται. Ναι. Όταν γνωρίζεις κάποιον άνθρωπο ή φίλο καινούριο ή κάποιον το οποίο πας για σχέση κτλ. Είσαι ανοιχτή με αυτό? Με όλα. Το λες? Μιλάω για τα πάντα όλα. Δηλαδή αυτό το κομμάτι του ταμπού, του μην πεις πράγματα ή πρόσεχε τι λες ή μην δίνεις πληροφορίες για τον εαυτό σου. Εγώ την πρώτη φορά που θα βγω με κάποιον, ακόμα και σε κοινή παρέα, θα θέλω να μάθει όσο περισσότερα μπορεί γιατί πήγε και με μένα. Δεν νιώθω την ανάγκη να κρύψω κάτι. Άμα δω ότι ένας άνθρωπος δεν το αντέχει να το ακούσει όλο αυτό ή δεν θέλει να ξέρει, έτσι κι αλλιώς δεν είναι μια σχέση η οποία είναι αδιέξοδη. Μ' αρέσει να είναι κανείς ανοιχτός και να μιλάει ελεύθερα και είναι κάτι το οποίο επειδή το υποστηρίζω το κάνω κιόλας. Οι αντιδράσεις που παίρνεις? Πιο μικροί θεωρούσαν ότι έχω μυθομανία περισσότεροι. Δεν ξέρω αν το λέω και σωστά. Ότι τα βγάζω από το κεφάλι μου, ότι ό,τι να είναι. Εν μέρει ίσως και ο τρόπος που τα διατύπωνα, γιατί τώρα τα καταλαβαίνω καλύτερα, όντως να ήταν λίγο τα παραμύθια της χαλιμάς. Είχαν δώσεις αλήθειας. Ίσως τα είχα μπερδέψει, δεν ξέρω ακριβώς να πω, αλλά δεν με πίστευε κανένας. Νομίζαν ότι λέω αρλούμπες και αυτό το πράγμα με είχε δυσκολέψει, γιατί ένιωθα πολλές φορές όταν οι άλλοι έχουν μια πολύ ισχυρή άποψη, νιώθω ότι έχουν και δίκιο. Άμα εμένα με πούνε 20 άτομα μυθομανία, αρχίζω να νιώθω μυθομανής. Αρχίζω να πιστεύω ότι είμαι και αύριο μεθαύριο θα βγω έξω με την ταμπέλα ότι είμαι μυθομανής. Γι' αυτό και μ' αρέσει να μιλάω ελεύθερα, γιατί καταρχάς αψηφώ τις ταμπέλες. Δεν με νοιάζει καν τι άποψη θα έχει δεν είναι το δεν με νοιάζει καν το αν θα γίνω, αλλά το να ζητήσω εγώ την άποψή σου για κάτι ή να σε ρωτήσω πώς σου φαίνομαι τον τελευταίο καιρό, από άποψη νεύρων ή κάτι. Μπορεί να θέλω να μου τη δώσει, αλλά αν δεν τη ζητήσω, δεν έχεις δικαίωμα κριτικής. Ούτε εγώ έχω δικαίωμα κριτικής για σένα. Οπότε όλο αυτό το ότι μου δείχνανε πολύ εμφανή και σε αυτή την ηλικία ότι δεν είμαι καλά στα μυαλά μου ή ότι λέω τι να είναι, ότι είμαι ψεύτρα, μου κάνει κακό. Και μεγαλώνοντας αυτό, έχεις και να αντιμετωπίσεις και τη διαταραχή σου και όλα αυτά και έχεις να αντιμετωπίσεις και τον κόσμο, ο οποίος είναι πολύ επιθετικά επικριτικός και πολύ εύκολα. Οπότε πρέπει να έχεις έξτρα δύναμη ότι ναι, μπορεί να μην είμαι
να μην είμαι καλά-καλά είμαι. Μπορεί κάποια πράγματα να μην τα αντιλαμβάνομαι, ή μπορεί να είμαι λίγο πιο γεια σου, ή μπορεί να είμαι και λίγο πιο αυτοκαταστροφική, ή μπορεί να είμαι και λίγο πιο ότι μου κατεβάζει στο κεφάλι κάνω. Αυτό δεν σου δίνει κανένα δικαίωμα να έχεις άποψη και να μου την περνάς κιόλας. Να με κοιτάς περίεργα, να μου λες ότι αυτή είναι ό,τι θες είσαι και ό,τι θέλω είμαι. Τι σε φοβίζει περισσότερο από τη διαταραχή αυτή? Να σου πω την αλήθεια, επειδή στις αρχές έφτιαχνα καστράκια στην άμμο. Έτσι μόνο μπορώ να το πω αυτό που γινόταν. Δηλαδή ένιωθα ότι κάνω μια προσπάθεια, φτιάχνω, κάνω πράγματα, φτάνω σε ένα... και ξαναβρίσκομαι στο μηδέν. Και δεν καταλάβαινα και πώς γίνεται. Δηλαδή μπορεί να προσπαθούσα πάρα πολύ για μια διαπροσωπική μου σχέση και αυτά και ξαφνικά διαλυότανε. Ή από μένα ή από τον άλλον, ή να ένιωθα εγώ ότι διαλύεται. Σαν να κάνω κύκλους. Δηλαδή να πιάσω να πω ότι η σταθερά μου είναι οι σπουδές μου σε αυτό. Και να παρατήσω τις σπουδές μου. Και εκεί που έχω βασιστεί πάνω σε αυτό, να φύγω. Είτε για καλό είτε για κακό. Οπότε το κομμάτι του κύκλου, του να ξυπνήσω αύριο μεθαύριο και να ξαναείμαι στο μηδέν, όχι με φοβίζει. Όχι δεν το θέλω. Νομίζω θα ήταν λόγος να πάω να πηδήξω το μπαλκόνι. Σου είχε έρθει ποτέ να πηδήξεις το μπαλκόνι? Η αλήθεια είναι ότι να πηδήξω το μπαλκόνι όχι. Να αυτοκτονήσω, ναι. Αυτό νόμιζα, ναι. Αλλά όχι από το μπαλκόνι, έτσι. Πέρσι τέτοια εποχή, θυμάμαι, είχα βρεθεί σε ένα πολύ, πολύ άσχημο ψυχολογικά επίπεδο. Από πολλά που είχαν γίνει στη ζωή μου και είχαμε κάτι θέματα στη σχολή, με καθηγητές, με αυτά, με παιδιά, με όλα μου είχαν πέσει πολλά μαζί. Κάτι θέματα που είχα και με το συγκάτοικό μου, λίγο με τη δουλειά μου, λίγο... Ήταν μια κακή περίοδος. Και τα παραέπαιρνα μέσα μου και παραέχανα τον εαυτό μου και παρότι είχα ζητήσει ψυχοθεραπείες, δεν πήγαινα. Κανόνιζα και έχω κάτι μηνύματα στο κινητό του τύπου είχα στείλει στο γιατρό μου «Δεν έχω όρεξη να σας δω σήμερα, δεν θα έρθω». Πολύ επαγγελματικό εκ μέρους μου. Αλλά και μετά την επόμενη μέρα έλεγα «Όχι, πρέπει να κάνεις ψυχοθεραπεία, πρέπει να το φτιάξεις». Και δεν πήγαινα. Η αλήθεια είναι ότι είναι σαν την απεξάρτηση. Πρέπει να θες να πας να ανοίξεις την ψυχή σου. Άμα δεν θέλεις, δεν μπορεί άλλος να το σέβεται. Ήθελα. Δεν ήθελα όμως. Δεν ξέρω αν μπορώ να το εξηγήσω. Ήθελα πάρα πολύ να φτιάξω. Ήθελα πάρα πολύ καλά να νιώθω. Να νιώθω καλά. Το ήθελα πάρα πολύ. Το είχα ανάγκη. Και δεν το έκανα. Δεν ήθελα να το κάνω. Δεν ξέρω πώς θα το περιγράψω. Και θυμάμαι ότι είναι μια μέρα έχω θολώσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και είμαι στο διάδρομο του σπιτιού μου, έχω βάλει τα κλάματα, έχω σπάσει το μισό σπίτι, έχω πάρει ένα μπουκάλι, θυμάμαι, το είχα σπάσει στο πάτωμα και ήμουν έτοιμη να το χαράξω. Θα χάλαγα και ωραίο τατού εντωμεταξύ, τέλος πάντων. Και εκείνη τη στιγμή πήρε τηλέφωνο ο πατέρας μου. Και τι έχεις πουλάκι μου και γιατί σε ακούω έτσι και τέτοια και μοιράστο. Και αυτό που μοιράστηκα ήταν τα πάντα όλα. Μου βγήκε από μέσα ένας χήμαρος πραγμάτων και ακατάσχετα και άσχετα. Πραγματικά βέβαια γεγονότα, δηλαδή άρχισα να του λέω για πράγματα που είχαν συμβεί όσο έπινα ναρκωτικά ή για μια καθηγήτριά μου στο σχολείο που μου είχε προσβάλει ή για κάποιο άσχημο μεθύσι που μπορεί να ξύπνησα στο δρόμο ή πράγματα τα οποία... Εντάξει, όταν παίρνεις να δεις έναν άνθρωπο τι κάνει και σου λέει είμαι στη μέση μιας αυτοκτονίας μόλις με διέκοψες και τότε που ξύπνησα και είσαι και σε άλλη περιοχή, ήταν... Αλλά έκατσε μαζί μου στο τηλέφωνο 3 με 4 ώρες. Δηλαδή αυτό που κάνουμε εδώ αυτή τη στιγμή είναι εύκολο σε σχέση με αυτό που συνέβαινε εκεί πέρα. Τι έχουν τραβήξει, τέλος πάντων, ναι. Και κάπως καταλάγιαζε αυτό το πράγμα, όσο το έφτινα έβγαινε από μέσα μου, σαν να κάνει σεμετό είναι αυτό το πράγμα. Ηρεμούσα κάπως. Ναι, μεν ακόμα ήμουνα σε αυτό το σημείο, θολωμένη, δεν ξέρω κι εγώ, αλλά κάπως είχα ηρεμήσει. Έκανα τον καλύτερο ύπνο της ζωής μου εκείνη τη μέρα και χωρίς ηρεμιστικά, χωρίς τίποτα. Απλά έφυγε τόσο πράγμα που πέσα και κοιμήθηκα. Και η αλήθεια είναι ότι από τότε δεν ξαναείχα κάποιο τέτοιο σημείο, αλλά
Ίσως έχει να κάνει και με τις σταθερές που έλεγα αυτό. Δηλαδή, εκείνη την περίοδο έχασα πάρα πολλές σταθερές μαζί. Συγκατοίκους, στα σπίτια, αυτά, παρέες, σχολή, σχέση με τη σχολή, το πόσο ήθελα τη σχολή, με τη δουλειά μου, με τα αυτά μου. Και πέσαν όλα μαζί. Και είναι καταστροφή για ένα άτομο με οριακή να χάνει τη γη κάτω από τα πόδια του. Ειδικά όταν προσπαθεί να τη βρει. Αυτό. Οπότε προσπαθώ να διατηρώ τα πράγματα που πρέπει να διατηρηθούν υγιή και κάπως όσο καλύτερα μπορώ γύρω μου για να μην ξαναχάσω τον εαυτό μου. Θες κάτι άλλο να πεις για κλείσιμο δικό σου, δεν ξέρω. Για κλείσιμο δικό μου. Αν θέλεις κάτι. Ξέρεις, ευχαριστώ τον μπαμπά μου, τη μαμά μου. Το οποίο εν μέρει ισχύει ότι ευχαριστώ όλα τα άτομα που έχουν μείνει δίπλα, αλλά δεν είναι τόσο αυτό όσο το κομμάτι ότι επειδή νιώθω ότι η γενιά μου κάποια πράγματα τα κοιτάει αλλιώς. Δηλαδή, απελευθερωνόμαστε λίγο κάπως, αρχίζουμε να νιώθουμε πιο άνετα με κάποια ταμπού, να μιλήσουμε κι αυτά. Νιώθω ότι και το κομμάτι της διαταραχής, της κατάθλιψης, της ψύχωσης, το οτιδήποτε που έχει να κάνει με ιατρικά προβλήματα τα οποία δεν φέρνουν νερά, δεν είναι το σπασμένο μου το χέρι, δεν είναι ότι έχω αλλοπαικίαση και το βλέπεις ότι δεν έχω μαλλιά. Είναι ένα ψυχικό ιατρικό θέμα. Να φτάσουν να μην θεωρούμε ότι είναι πρόβλημα αυτό το πράγμα, αν το έχει ένας άνθρωπος, είναι πρόβλημα να το λέει, ή ταμπέλα, ή το οτιδήποτε. Είναι μέσα στα ίδια θέματα που λύνει ο καθένας στην καθημερινότητά του. Όπως εσύ φροντίζεις το φαγητό σου, τα λεφτά σου, το σπίτι σου, έτσι φροντίζεις και τη διαταραχή σου. Δεν ήρθα ποτέ να σου πω ότι γιατί φροντίζεις για το φαΐ σου ή κοίτα εδώ έναν φροντίζει για το φαΐ του. Για το φαΐ του φροντίζει. Φροντίζω για την υγεία μου. Φροντίζω να είμαι ψυχικά καλά. Αυτό.